Και αυτό είναι ένα πρόβλημα της εποχής μας, πολύ μεγάλο, που δεν το είχαν οι αιώνες, ούτε καν η προηγούμενη γενεά. Και είναι λυπηρό πώς έχουν ανατραπεί έτσι τα πράγματα, ενώ οι άνθρωποι, αυτά που γνωρίσαμε, αυτά που είδαμε στους τόπους μας και αυτά ίσχυαν παντού, είχαν τιμή να κοιτάξουν, να φροντίσουν τους γονείς τους. Σήμερα είναι το εντελώς αντίθετο. Τους στέλνουν στα γυροκομεία και οι άνθρωποι μαραζώνουν εκεί. Ενώ αγωνίστηκαν όλη τη ζωή για τα παιδιά τους, αισθάνονται αυτή την περιφρόνηση και μένουν μόνοι. Και τα παιδιά πολύ νωρίς φεύγουν. Στα μέρη μας, εγώ είμαι από Ελλάδα, πάνω από ένα χωριό της Καβάλας. Όταν τα παιδιά παντρευόταν, δεν φεύγαν από τους γονείς, μέναν μαζί με τους γονείς. Τους παππούδες όλοι. Όταν καθόμασταν στο σπίτι να φάμε, μαζευόμασταν 15 άτομα. Οι παππούδες, οι προπαππούδες. Ναι. Και μια περίπτωση εκεί στην οικογένειά μας, η γιαγιά μου ήταν τρεις αδερφές. Και πέθανε η μητέρα της και έμεινε μόνος ο πρόπαππος. Οπότε αυτές μάλλον πια από τις τρεις αδερφές θα τον πάρει να τον γεροκομίσει. Και μάλλον με την καλή έννοια μάλλον, όχι εγώ θα τον πάρω, όχι εγώ θα τον πάρω. Και είπαν να ρίξουν κλήρο. Οπότε έριξαν κλήρο και έπεσε σε μια από τις τρεις αδερφές. Αλλά οι άλλες οι δυο στεναχωρέθηκαν και λέει, γιατί να μην έρθει σε εμάς. Οπότε λέει αυτή η ίδια, λέει, να ξαναβάλουμε κλήρο να δούμε τη δεύτερη φορά. Πάλι δεύτερη φορά πέφτει το κλήρο στην ίδια και λένε οι άλλες αδερφές, τώρα τι να κάνουμε, αυτό είναι από Θεό. Αυτό είναι από Θεό. Τόσο ζήλο είχαν οι άνθρωποι να υπηρετήσουν τους γονείς τους. Τώρα αυτό το ευρωπαϊκό πνεύμα μας έχει αλλιώσει όλους. Να γίνουμε Ευρωπαίοι, να περιφρονήσουμε ό,τι αξίες είχαμε. Οι αξίες που είχαμε στα μέρη μας ήταν μεγάλες. Οι Ορθόδοξοι λαοί είχαν άλλες αρχές. Τώρα αυτά έχουν ανατραπεί και είναι λυπηρό. Τι να κάνουμε. Να ευχόμαστε να έρθουν νέες, καλύτερες εποχές, γιατί δεν είμαστε μακριά από αυτά που συνέβαιναν πριν λίγα χρόνια. Και τώρα έχουν ανατραπεί όλα αυτά. Είναι υπομονή να κάνουν και ο Θεός βοηθός.